Και να πάμε στο θέμα που προαναγγείλαμε στο ξεκίνημά μας. Έχει τεθεί αυτές τις μέρες και στη Βουλή προχθές το στεγαστικό θέμα, στεγαστικό πρόβλημα, η απουσία στέγης, τα υψηλά ενοίκια, υψηλές τιμές. Έγινε και μια μνήα στα στεγαστικά δάνεια. Να καλησπερίσω την κυρία Γιώτα Δούκα, που είναι ειδική σε θέματα στεγαστικής πίστης. Καλησπέρα, κυρία Δούκα. Καλησπέρα σας. Τι γίνεται με τα στεγαστικά, υπάρχει ροή καταρχήν από τις τράπεζες? Υπάρχει ροή από τις τράπεζες και φαίνεται ότι θα έχει και αυξημένη ροή στο μέλλον. Ύστερα από αυτή την πολύχρονη κρίση που έχουμε περάσει, όλοι πολύ δύσκολα, μειώθηκε πολύ η ζήτηση των δανείων, αλλά και η ροή, όπως είπατε, στις τράπεζες. Τώρα φαίνεται ότι αρχίζει λίγο και αλλάζει το πράγμα. Το 2023 έκλεισε όπως και το 2022, αλλά θα πρέπει να υπολογίσουμε ότι υπάρχει μια συσσωρευμένη ζήτηση. Η οποία έχει μειωθεί λίγο λόγω της ανόδου των επιτοκίων. Έχει μειωθεί, αλλά ουσιαστικά δεν πρέπει να φοβίζει τον κόσμο αυτό, γιατί τα νέα προϊόντα, για τα νέα στεγαστικά δάνεια, οι τράπεζες έχουν ανταποκριθεί πολύ και ανταποκρίθηκαν σημαντικά με πολύ μειωμένα επιτόκια. Δηλαδή σήμερα κάποιος μπορεί να πάρει σταθερό επιτόκιο για μια αρχική διάρκεια, μπορεί και κάτω του 3. Να δούμε κάτι κάρτες που έχουμε ετοιμάσει, να δούμε ποια είναι καταρχήν ο σκοπός του στεγαστικού δανείου. Βλέπουμε αγορά κατοικίας, αγορά οικοπαίδου, ανάγερση και αποπεράτωση, επισκευή, ανακαίνιση κατοικίας. Αυτό είναι το προφίλ. Αυτός είναι ο σκοπός των στεγαστικών δανείων. Έτσι και να πάμε στην επόμενη κάρτα που λέει ποια είναι τα κύρια χαρακτηριστικά ενός, υποθέτω, συνήθους στεγαστικού. Σωστά. Για να πάρουμε ένα στεγαστικό, καταρχάς πρέπει να ξέρουμε όλοι μας ότι θα εξασφαλιστεί το σπίτι το οποίο θα αγοράσουμε. Θα είναι ενυπόθηκο το δάνειο, θα γραφτεί προσημείωση υπέρ της τράπεζας από εκεί που θα πάρουμε το δάνειό μας. Αυτό είναι πολύ σημαντικό να το ξέρουμε όλοι και όλοι οι ενδυνάμει δανειολήπτες. Και μετά να δούμε ποια είναι τα χαρακτηριστικά. Πρέπει να πούμε ότι σε σχέση με το παρελθόν, τώρα οι τράπεζες έχουν περιοριστεί λίγο στο θέμα του ποσού της χρηματοδότησης. Δηλαδή η χρηματοδότηση τώρα ανέρχεται περίπου στο 80%. Σκεφτείτε ότι τα προηγούμενα χρόνια πριν την κρίση τα δάνεια ήταν και στο 100%. Είναι σημαντικό όμως να έχουμε 20% σαν δανειολήπτες, 20% προκαταβολή, γιατί δείχνει τη δυνατότητά μας πραγματικά να αγοράσουμε. Ότι έχουμε τη δυνατότητα να αγοράσουμε ένα σπίτι. Δεν θα μας κοκκινήσει μετά από λίγα χρόνια. Είναι μια βιώσιμη λύση για εμάς αυτή. Την αποπληρωμή να δούμε, τη διάρκεια. Λοιπόν, πλέον υπάρχουν και προϊόντα, δηλαδή στεγαστικά δάνεια, τα οποία φτάνουν στα 30 χρόνια. Υπάρχουν και κάποια προϊόντα που φτάνουν στα 40 έτη. Δηλαδή, ένας πολύ νέος άνθρωπος μπορεί να φτάσει και μέχρι τα 40 έτη με μια χαμηλή δόση εν είδη ενοικίου και να κρατήσει το σπίτι του μετά από τα χρόνια. Και να δούμε το πλαίσιο των επιτοκίων αυτή την περίοδο, γιατί είπαμε και πριν ότι έχουν ανέβει τα επιτόκια, τα κεντρικά επιτόκια. Και έχουν συμπαρασύρει όλη την πυραμίδα των επιτοκίων. Σωστά. Έχουν συμπαρασύρει κυρίως τους υφιστάμενους δανειολήπτες. Να δούμε τα επιτόκια, την κάρτα με τα επιτόκια. Τα επιτόκια είναι περίπου... Για νέα χρηματοδότηση, δηλαδή αν κάποιος νέος δανειολήπτης πάει σήμερα να πάρει χρηματοδότηση για στεγαστικό δάνειο, όπως σας είπα, οι τράπεζες έχουν ανταποκριθεί και έχουν δημιουργήσει πολύ καλές λύσεις. Υπάρχουν επιτόκια για μια σταθερή διάρκεια 5-7 ετών, που μπορεί να είναι και κάτω του 3%. Τι περιμένουμε επίσης? Περιμένουμε ότι τα κειμενόμενα επιτόκια θα μειωθούν σε λίγα χρόνια. Έτσι, ήδη το προβλέπουμε αυτό μέσα στο 2024, να έχουμε μείωση του Euribor, μείωση στα κειμενόμενα επιτόκια. Άρα, με μια διάρκεια 5-7 ετών, με ένα πολύ χαμηλό επιτόκιο τύπου 3%, ακόμα και κάτω από το 3%, ο δανειολήπτης μετά από 5-7 χρόνια θα έχει πάλι ένα αρκετά μειωμένο επιτόκιο λόγω της μείωσης που αναμένουμε στο Euribor. Άρα είναι μια ασφαλής λύση, είναι μια ασφαλής επενδυτική απόφαση. Ξέρετε πώς έχουν ανέβει οι τιμές στα ακίνητα, δεν επηρεάστηκαν από το πληθωρισμό, από πόλεμο κτλ. Είναι μια ασφαλής επενδυτική λύση και οι Έλληνες το θέλουμε και πάρα πολύ, έτσι. Η ιδιοκατοίκηση είναι μέσα μας. Ναι, είναι στην ιδιοσυγκρασία του Έλληνα, το κεραμίδι που λένε. Έτσι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Δούκα. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε και εσάς. Καλό υπόλοιπο Κυριακής και καλή εβδομάδα. Γεια χαρά.